και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα κάνω την εξαιρετική σούπα που σου αρέσει. Είναι με φακές και ξύδι. Είναι μια εξαιρετική σούπα, φίλες μου. Ο Μιχάλης τη λατρεύει, έκαμε την η μάμα μου, η πεθερά του, και τώρα συνεχίζω να την κάνω και εγώ. Θέλω να διατηρηθεί τούτη σούπα. Είναι φανταστική, φίλε. Τώρα τις νηστείες, εμείς βασικά η οικογένεια μου την κάναμε την καθαρά Δευτέρα και την Αγία Εβδομάδα. Την καθαρά Δευτέρα που την έκαμα μεγάλη δόση. Διπλή δόση. Απολαύσαν την, τα παιδιά μου είναι μαθημένοι με αυτήν τη σούπα. Οι ξένοι δεν την εγνωρίζα. Και εν τούτον το κίνητρο, λέει μου ο Μιχάλης, να την βάλουμε και τούτη μέσα στο κανάλι μας, γιατί είναι και θρεπτική και ωραία. Τα υλικά μας είναι απλά. Έχουμε τη φακή μας. Και είπαμε, εδώ τώρα θα χρησιμοποιήσω, θα βάλω 250 γραμμάρια φακή, είναι ένα μεγάλο φλιτζάνι. Είναι η κανονική φακή. Μπορείτε όμως να χρησιμοποιήσετε και την πιο μικρή φακή, την ψηλή. Εν τω μεταξύ, την καθαρίζω με τη φακή, διότι μπορεί να έχει εξένα σώματα μέσα, και την έχω πλυμμένη, στραγγισμένη, καθαρή εδώ για να την χρησιμοποιήσω. Είπαμε, θα βάλουμε χόρτα. 2 κρεμμυδάκια εδώ, μπορεί και ένα να σας δω και τα 50 γραμμάρια. Εγώ χρησιμοποίησα 2 κρεμμυδάκια φρέσκα με το πράσινο τους. Είναι 50 γραμμάρια. Εδώ έχω το κόλιαντρο το φρέσκο, χρησιμοποιούμε τον πάρα πολύ στην Κύπρο, φίλες μου. Υπάρχει ο ξηρός, αλλά υπάρχει και ο φρέσκος κόλιαντρος και δαμέ είναι ψιλοκομμένος, 50 γραμμάρια. Στην Ελλάδα που δεν τον πολύ γνωρίζουν, μπορούν να βάλουν μαϊτανό. Μπορείς να βάλεις μαϊτανό, αλλά την ιδιαίτερη γεύση τη δίνει ο κόλιαντρος. Είναι βασικό, αρωματικό της σούπας, αλλά μπορούν να βάλουν και άλλα λαχανικά. Εγώ απλώς να τα χρησιμοποιήσω τούτα. Το μαρούλι πάλι είναι κομμένο, μαρούλι, όλα είναι 50 γραμμάρια. Το καθένα είναι και τα σκορδάκια εδώ, είναι φρέσκο σκόρδα, 3 σκελίδες. Θα μπουν και τούτα μέσα. Μέτριες, τούτη λίγο μεγαλούτσικη. Θέλει, αλλά είναι τούτα που να δω τη γεύση. Είναι φρέσκες σκελίδες. Αν έχουμε και το πίσω το πράσινο, τα φύλλα. Δυστυχώς δεν έχω σήμερα να βάλω, φίλες μου, αλλά δίνουν ιδιαίτερη γεύση. Και ένα κύβο λαχανικό προαιρετικό, όποιος θέλει μπορεί να βάλει. 50 ml λάδι ελαιόλαδο. Αν θέλουμε να την κάνουμε αλάδοτη, εμείς στην Κύπρο λέμε και τη λέξη αλάδι, φίλες μου, μπορούμε, αν δεν θα βάλουν καθόλου λάδι, να βάλουν 2 κουταλιές ταχίνι. Εγώ όμως θα βάλω και λάδι, 50 ml, θα βάλω και 1 κουταλιά ταχίνι. Ακατέργαστη ταχίνι. Το ξύδι θέλω 50 ml. Και έχω μία μεγάλη κουταλιά αλεύρι, ό,τι αλεύρι έχουμε σπίτι μας, φίλες μου, και θα το κάνω ένα χυλό που θα το ρίξω στο τέλος στη σούπα μου. Θα το δούμε. Έχουμε το αλατάκι, το πιπεράκι. Εγώ να βάλω και λίγο κάρι, φίλες μου, για να δώσω, ναι, είναι μια ποικιλία από μπαχαρικά. Και πάμε με την εκτέλεση. Με τις νηστείες εβάλαμε πάνω, και εσύ και εγώ. Έβαλες. Και εσύ και εγώ. Πάμε με τη φακή. Θα ρίξω τη φακή στην κατσαρόλα μου και θα βάλω νερό να τη σκεπάζει, διότι θα αλλάξω το νερό, δεν θα το αφήσω. Θα την ψήσω τώρα. Ωραία. Πάει. Ανάβουμε τη φρουτόγα και περιμένουμε να κοχλάσει. Περιμένουμε να κοχλάσει και μόλις κοχλάσει και βγάλει έναν σκούρο χρώμα, θα την κουλιάσω, θα τη σουρώσω. Μάλιστα, θα αλλάξουμε το νερό. Ναι. Ωραία. Εμείς στην Κύπρο λέμε θα την κουλιάσουμε, αλλά είναι θα τη σουρώσουμε. Δεν πειράζει, παθαίνετε νέες λέξεις. Κυπριακές. Που πολλές έχουν τη ρίτσα τους στα αρχαία ελληνικά. Βέβαια. Αλλάξει χρώμα το νερό. Ναι. Μόλις κοχλάσει, φίλες μου. Θα αλλάξει χρώμα το νερό. Κάπως φεύγει. Βλέπεις ότι έχει χρώμα. Όχι, όπως είναι. Πάει πίσω. Τώρα μπαίνει 1 λίτρο. Είναι φρέσκο 1 λίτρο, θα βάλεις ακόμα. Θέλετε. Και ακόμα 750 ml, ακόμα 3/4 του λίτρου. Φλιτζάνια είναι 7 φλιτζάνια. 7 φλιτζάνια των 250 ml. Και ξαναβράζουμε τη φακή μας. Τι γίνεται? Έχει μισοψηθεί, φίλες μου. Δοκιμάζομαι. Είναι καλό ψηθεί πολλά. Τούτη φακή είναι ελληνική. Πάει και το λαδάκι. Ελαιόλαδο βέβαια. Κάποιοι δεν αλλάζουν το νερό. Έβαλες τώρα και 1 κουταλιά ταχίνι. Ταχίνι.
Και λίγο παραπάνω. Και λίγο παραπάνω, τούτο εξαρτάται σε εσάς. Αν θέλετε να κάνετε αλάδοτη, θα βάλετε 3 κουταλιές στη ταχίνη. Παίρνω τα λαχανικά, το σκορδάκι έκοψα το. Μπαίνει και το σκορδάκι μου. Οι σκόρτον έχουν κοπεί. Ναι, θα μου σωστές, βεβαίως. Βλέπω τώρα τα κομματάκια που πέσουν. Τα σκορδάκια μου τα κόβω. Άρα όλα τα λαχανικά κομμένα. Πάει το κάρι, φίλες μου. Περίπου μισό κουταλάκι. Όσο θέλουμε βάλουμε. Εγώ μπορώ να βάλω και παραπάνω γιατί μου αρέσει να είναι πικάντικη. Να κατέβω. Άρχισαν τα αρώματα, φίλες μου. Το κάρι είναι διάφορα μπαχαρικά, αλεσμένα μαζί. Πιπέρι, φρεσκοτριμμένο. Όσο μας αρέσει, μισό κουταλάκι. Και το αλατάκι μου. Ένα κουταλάκι. Όχι, θέλει μια κουταλιά. Μια κουταλιά. Θέλει. Να φέρω κι άλλο να βάλω. Για το αλάτι. Φίλες μου, θα τη δοκιμάσουμε και στο τέλος. Τι χρειάζεται θα προσθέσουμε στο τέλος. Ακριβώς. Ήδη πήρε τα αρώματά της. Από πιπέρι, χάρι, αλάτι. Ξύδι. Να πει και ξύδι, ακόμα δεν μπήκε το ξυδάκι. Όλα το θέλει το. Και στο τέλος μπορούμε να δείξουμε και λίγο που θα τελειώσουμε. Στο πιάτο του. Και στο πιάτο του, αλλά και από πάνω από την κατσαρόλα. Ή στη σουπιέρα από πάνω. Τώρα να ψηθούν και τα χόρτα μας, τα λαχανικά μας. Άρα θα περιμένουμε τώρα έτσι να κοχλάζει. Ναι, θα να δούμε. Τη φλόγα. Μπορούμε να τη χαμηλώσουμε. Μια πλούσια σούπα, ωραία σούπα. Που γίνεται. Έχω ψηθεί και τα λαχανικά μας. Τέλεια. Εντάξει, ναι. Τελειώσαμε. Έτοιμοι, θα κάνουμε το χυλό. Τελικά ψήθηκε πολύ γρήγορα. Έτσι φαγή μας καλόψητη. Ελληνική είπες. Ελληνική, ναι. Και τώρα τι θα κάνεις. Να βάλω και το. Διάλυσες το αλεύρι με νερό. Ναι, έβαλα περίπου 100 ml νερό. Έκαμες. Ένα χυλό. Βάλω το με το τρυπητό μου. Κουμπάς το μέσα στη σούπα. Ακριβώς, χρειάζεται. Και το ανακατεύεις να πάει το αλεύρι κάτω. Και τελευταίο. Να το αφήσουμε έτσι να πάρει μια βράση με το χυλό. Μιχάλη, ναι. Να δούμε να χυλώνει. Πάντως είναι εξαιρετική φαγή, είναι πάρα πολλά ωραία φαγή. Είναι πολύ νόστιμο φαγητό πάντως. Εγώ κάθε φορά που την κάνεις τρώω 2 πιάτα. Και εύκολη. Πάνε εύκολη. Έχεις τα χόρτα σου έτοιμα. Και θα γευτούμε και το ζουμί της. Βέβαια, να το γευτούμε. Αν δούμε ότι χρειάζεται κάτι ή χρειάζεται ακόμα λίγο νεράκι ή χρειάζεται ξύδι, αλάτι, πιπέρι, κάρι, προσθέτουμε. Τώρα θα προσθέσεις το ξύδι. Πάει και το ξύδι τα 50 ml. Ακόμα ένα ανακάτεμα να πάρει τη βράστη της. Και τώρα. Τώρα μένει ο Μιχάλης να την δοκιμάσει και να μας πει. Εγώ την έχω φάει αρκετές φορές και την περιμένω με πολύ όρεξη. Έφτασε και το μεσημέρι. Ό,τι χρειαστεί. Ναι. Πάμε να δούμε. Αλατάκι, λέει ο Μιχάλης. Εντάξει, εγώ θέλω να έχει αλάτι. Ακόμα λίγο αλάτι. Και αλάτι. Ακόμα λίγο κάρι, φίλες μου. Εμείς την τρώμε λίγο πικάντικη. Και ακόμα λίγο πιπέρι. Μας αρέσουν εμάς. Εν και κρύα ακόμα. Ναι, και βάλω ακόμα λίγο, 1-2 κουταλιές από πάνω. Ελαιόλαδο. Λαδάκι. Επειδή μ' αρέσει εμένα, να. Και ωραία εμφάνιση, δεν τι ωραία που φαίνεται. Δεν τι ωραία που φαίνεται. Έσβησε στη φλόγα. Τελειώσαμε. Άρα να την απολαύσουμε. Αυτή είναι η σουπίτσα μας, φίλες μου. Εξαιρετική, ωραία, πανεύκολη. Φτιάξτε τη φίλη ανεπιφύλακτα, σας το συνιστώ. Μην το αμελήσετε. Ειδικά τώρα τις νηστείες, αλλά και οποτεδήποτε. Εγώ να μου τη σερβίρουν την απολαμβάνω τέτοια σούπα. Δείτε τι ωραία σούπα. Φτιάξτε την, γράψτε μας στα σχόλια σας και είμαι σίγουρος ότι θα σας υπεραρέσει. Είναι τα ωραία σπρίμι, να δοκιμάσω και ο Μιχάλης μας. Εγώ τρώω την περισσότερη, πρέπει να δοκιμάσω κι εγώ. Νοστιμότατη, όπως την τρώω. Πολλά ωραία. Όπως την τρώω, πολύ θέλει ωραία. αλάτι, κάρι, πιπέρι, ό,τι θέλει, φίλες μου, το βάζουμε. Άντε Μιχάλη. Γέμισε το πιάτο μου, γέμισε το καλά. Βάλε. Άντε, να βγάλουμε φωτογραφία και ξαναβάλουμε. Γέμισε το καλά και να βγάλουμε και φωτογραφία. Να μπορέσω να το κατεβάσω κιόλας. Ήρθε η ώρα οι καλοί και οι ευλογημένοι φίλοι και φίλες να απολαύσουμε αυτήν την υπέροχη σούπα, φαγή. Πραγματικά η χαρά μου είναι μεγάλη. Υπέροχη όπως πάντα, φανταστική σούπα φαγή. Ειλικρινά, όσοι δεν την έχετε γευτεί, χάνετε. Φτιάξτε την και θα το διαπιστώσετε. Και νηστίσιμη. Τρώγεται μόνη της. Είναι τόσο ωραία που δεν θέλω να αναμίξουμε τίποτε άλλο. Ωραία αρώματα, ωραία χόρτα μέσα, λαχανικά. Κάντε την, απολαύστε την, με ένα κρασάκι, είναι ό,τι πρέπει. Ωραία, πάρα πολλά ωραία, πάρα πολλά ωραία, πραγματικά.
Δεν ξεχωρίζεις αυτό το φαγητό για νηστίσιμο. Αυτό είναι φαγητό special. Με τα χόρτα μέσα. Πραγματικά. Ακόμα μια συνταγή για την οικογένειά μου και για σας όλους. Να εμπλουτίζετε τα μενού σας. Θα ήταν αμαρτία να μην δείχναμε αυτήν τη σούπα, πραγματικά. Άτσι. Καλή Σαρακοστή, καλό Πάσχα να φτάσουμε όλοι μας με υγεία. Εγώ τρώω και δεύτερο πιάτο, πάντα. Να είστε καλά.